Το παγκόσμιο εμπόριο μοιάζει με μηχανή, αλλά πίσω από τα κοντέινερ κρύβεται η μοίρα των λαών. Κάθε πτήση κουβαλάει όχι μόνο προϊόντα, αλλά και την αόρατη εξάρτησή μας από το σύστημα. Ο δρόμος του εμπορίου είναι στρωμένος με καύσιμα, υδρότα και κέρδη για λίγους. Ένα αόρατο δίκτυο ελέγχει την παγκόσμια οικονομία και εμάς μαζί της. Τα ράφια φαίνονται γεμάτα, αλλά πόσο κενή είναι η ουσία της τροφής που καταναλώνουμε. Ο σπόρος του αγρότη χάνεται μέσα στις αποφάσεις των πολυεθνικών. Η φύση μετατρέπεται σε αριθμούς, χημικά και πλαστικές συσκευασίες. Η πολυχρωμία των λαών σβήνει μπροστά στην ομοιομορφία των παγκόσμιων brands. Το στάρι, το λάδι, το κακάο δεν είναι τροφή πια. Είναι κωδικοί και γραφήματα. Οι θάλασσες έγιναν δρόμοι του χρήματος και όχι της ελευθερίας. Με ένα κλικ αγοράζουμε τον κόσμο, αλλά και πουλάμε την ψυχή μας στην ευκολία. Η τεχνολογία θα μπορούσε να υπηρετεί τον άνθρωπο αντί να υπηρετεί το κέρδος. Η πατρίδα του προϊόντος χάνεται και μένει μόνο η πατρίδα του κεφαλαίου. Αρχίζουμε να ρωτάμε τι τρώμε, τι μας κρύβουν, πού είναι η αλήθεια. Η αφύπνιση ξεκινά όταν οι λαοί ενώνονται και λένε όχι άλλα ψέματα στην τροφή μας.